Αγρότες και κτηνοτρόφοι από τη Δράμα μέχρι και τον Εύρο ένωσαν τις φωνές τους και διαμαρτυρήθηκαν στην έδρα της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης στην Κομωτινή. Ναι, είναι η πρώτη κινητοποίηση ουσιαστικά που κάνουμε σαν κτηνοτροφική σύλλογη και αγροτική της περιφέρειας, το συντονιστικό που έχουμε κάνει. Πρέπει να ξεκινήσουμε τη διαδικασία, διότι είχαμε ζητήσει ένα ραντεβού με τον κύριο Αβγιανάκη. Εκείνος επικαλέστηκε φόρτο εργασίας και δεν μπόρεσε να έρθει μέχρι την Κυριακή που είχαμε ζητήσει. Και από εκεί και πέρα προχωράμε στην κινητοποίηση και όταν έρθει και αν έρθει, από εκεί και πέρα η απάντησή μας θα είναι όπως πρέπει να είναι, δηλαδή σύμφωνα με αυτά που έχουν εξαγγείλει, τα οποία είναι ψίχουλα και δεν υπάρχουν. Ήρθαμε εδώ στην έδρα της περιφέρειας να δείξουμε τη δύναμη και ότι οι αγρότες είναι όλοι μαζί ενωμένοι για τα κοινά και για τα ίδια πράγματα που απασχολούν όλη την ευρύτερη επικράτεια της Ελλάδος. Αρκετοί σύλλογοι από την περιφέρεια πήραν την πρωτοβουλία να κάνουν σήμερα την διαμαρτυρία τους. Εννοείται είναι ανεξάρτητοι σύλλογοι, μπορεί να πράξουν όπως το επιθυμούν. Εμείς έχουμε πάρει την απόφαση να ενταχθούμε σε ένα πλαίσιο πανελλήνιας κινητοποίησης μαζί με πολλούς συλλόγους της Κεντρικής Μακεδονίας και κάποιους από τη δική μας περιφέρεια. Ήρθαμε σήμερα στην Κομωτινή, όπως εκδώσαμε το δελτίο τύπου, για να διαδηλώσουμε σε μια πορεία διαμαρτυρίας για όλα αυτά που απασχολούν τον πρωτογενή τομέα τις τελευταίες μέρες και τον τελευταίο καιρό. Τις τελευταίες μέρες έχουμε μια έντονη δραστηριότητα σε όλη την χώρα, βλέπουμε από τους συναδέλφους αγρότες και κτηνοτρόφους. Έτσι και εμείς στα πλαίσια των κινητοποιήσεων που κάνουμε ως Αγροτική Σύλλογη της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, ήρθαμε σήμερα στην Κομωτινή και θα κατευθυνθούμε στο κτίριο της περιφέρειας για να συνομιλήσουμε με τον Περιφερειάρχη. Πετρέλαιο φτηνό να κάνουμε τροφή και όχι για να πάμε αράχοδα για σκι. Πετρέλαιο φτηνό να κάνουμε τροφή και όχι για να πάμε αράχοδα για σκι. Όπως βλέπετε και εσείς, είναι μια μεγάλη πορεία. Δεν θέλαμε να δημιουργήσουμε ούτε τον κόσμο της Κομωτινής να δημιουργήσουμε πρόβλημα, ούτε στους συμπολίτες, ούτε στους συνανθρώπους μας. Είναι η μοναδική ευκαιρία που δίνεται στους αγρότες και τους κοινοτρόφους να διαδηλώσουν και να προβάλλουν το πρόβλημα χωρίς να έχουμε τρακτέρ. 7 χρόνια αφανιζόμαστε! 7 χρόνια φεύγουμε μετανάστες και 7 χρόνια οι συνάδελφοί μας δεν έχουν μέλλον πουθενά! Ζητάμε τον νέο Περιφερειάρχη στήριξη, πραγματική σχέδιο για την ανάπτυξη περιφέρειας στα προγράμματα του πρωτογενή τομέα. Δεν μπορεί να φέρουμε λεφτά για πάρκα και γυμναστήρια όταν τα παιδιά μας δεν θα μείνουν εδώ ποτέ και θα μεταναστεύσουν. Για μια ακόμα φορά είμαστε εδώ στην περιφέρεια, στην έδρα της περιφέρειάς μας, να διαμαρτυρηθούμε για όλα τα προβλήματα. Κύριε Περιφερειάρχη, θέλουμε τη δυναμική στήριξή σας. Θα έπρεπε σήμερα η Κομωτινή να βουλιάξει από άκρη σε άκρη. Είμαστε 5 νομοί, 5 πόλεις και είμαστε πολύ λίγοι εδώ. Την επόμενη φορά θα πρέπει να η Κομωτινή από άκρη σε άκρη να έχει βουλιάξει. Ας κάνουν και αυτοί οι μονάδες να δούνε το κοστολόγιο. Πώς γίνεται το κοστολόγιο. Όχι με τα πια καρτέν. Δεν μπορεί η διαπαγγελματική της φέτας, πέσαν οι ζωοτροφές, να πέσει το γάλα. Το γάλα έχει ένα 57 κοστολόγιο και όποιος θέλει πολιτικός μπορεί να δοκιμάσει την τύχη του. Όλα αυτά τα χρόνια, όποτε είχαμε κινητοποιήσεις, ακούγαμε κρίνιες. Κανένας δεν έπαιρνε το μέρος μας και έλεγαν δεν έχουν δουλειά οι αγρότες. Βγήκαν να κλείσουν τον δρόμο, να περάσουν την ώρα τους. Ήρθε λοιπόν το σήμερα και έχουμε 2 πράγματα, όπως προείπα, οι κινητοποιήσεις των Ευρωπαίων και η ακρίβεια. Συνέχεια ακολούθησε πορεία διαμαρτυρίας, η οποία κατέληξε στο κτίριο της περιφέρειας, εκεί όπου υπήρξε μάλιστα συνάντηση και με τον Περιφερειάρχη Χριστόδουλο Τοψίδη, ενώ έγινε ήδη νέα έκκληση για διάλογο προς τον Υπουργό Λευτέρη Αβγιανάκη. Σήμερα βρίσκομαι εδώ, δεν είμαι διορισμένος, εσείς με εκλέξατε, τους περισσότερους σας ξέρουμε τα μικρά ονόματα και σας μιλάω. Γι' αυτό και είμαι εδώ πέρα για να στηρίξω την προσπάθεια. Θέλω λίγο να ξεκαθαρίσω 2 πράγματα. Ό,τι αφορά τις αρμοδιότητες της περιφέρειας, αυτά που ακούστηκαν από τον πρώτο και από τον προηγούμενο ή από τους άλλους συναδέλφους, είτε αφορά αρδευτικά είτε αφορά μικρές δεξαμενές, με όλους σας θα κάνουμε άμεσα συναντήσεις. Ήδη συναντήθηκα, γιατί ξέρετε, ο πρωτογενής τομέας είναι οι αγρότες, οι νοτρόφοι, οι αλλοί, οι μελισσοκόμοι. Ήδη έχουν κάνει συναντήσεις με τους αλλοίς, έχουμε την άλλη Δευτέρα με τους καρμοπαραγωγούς, καταγράφουμε προτάσεις, άμεσα θα βγάλουμε προσκλήσεις για να γίνουν αυτά τα έργα που είναι η δική μας αρμοδιότητα. Το άλλο που ήθελα να πω είναι το εξής. Μάλλον είμαι εκτεβάλλει κοριό, γιατί σήμερα έκανα 2 συναντήσεις. Το πρωί σε 9 ώρα με τους γενικούς διευθυντές
και ήδη βάλαμε το θέμα για τους ελέγχους στα Διαλωνία. Γιατί μιλήσαμε προεκλογικά για να κάνουμε ελέγχους και την περίοδο του Πάσχα, αλλά και όλη την περίοδο για αυτά που γίνονται. Στις 11 η ώρα είχα σύσκεψη με τον υπουργό, αναπληρωτή υπουργό, υφυπουργό στο περιβάλλον, στο ΙΠΕΝ, στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, τον κύριο Ταγαρά, γιατί ήδη ανέλαβε το Υπουργείο να γίνει ένα πλέον ενιαίο πολυδημικό σχέδιο για όλες τις περιφέρειες και όλη την Ελλάδα. Μέσα εκεί πέρα το έβαλα το θέμα για τον ειδικό χωροταξικό, για να κάνουμε για τα ενεργειακά, για να μην μπορούν να παίρνουν τα βοσκοτόπια τα οποία πραγματικά στην περιφέρεια μας υπάρχει αδικία, και το έβαλα στην κουβέντα με 13 περιφερειάρχες. Μπορείτε να ρωτήσετε και να το τσεκάρετε. Επομένως και τα θέματα, τα δύο από τα 10 που μου βάλατε, ήδη ασχολούμε και διεκδικούμε. Ήδη συνομίλησα πάνω από 3 φορές από την ημέρα, από την πρώτη φορά που ήρθε εδώ πέρα και μετά μια συνάντηση που κάναμε με κάποιους αγρότες. Με τον Υπουργό και μου είπε, μετά τις 10 Φλεβάρι, εφόσον είστε κι εσείς έτοιμοι να το δεχτούμε, να τον καλέσουμε να έρθει.